τέθημεν σε γενική επιφυλακή. Στη συνέχεια ήρθε ένα σήμα για την επιστράτευση. Και για να σας το εξηγήσω, λέει, με ποδοσφαιρικούς όρους, χάναμε 1-0 και ισοφαρίσαμε 1-1. Ήταν η σημαία και η κομμάντος στο ένα νησί και έκαναν και αυτοί το ίδιο. We get the position around the flagpole. It was 01:40 when we first stepped on the land islets. Βάζει να περιπολεί, να αντιμετωπίσει τον Τούρκο, να δει και να μην έχει οδηγίες πώς θα αντιδράσει. Ήμουνα σαν έναν που παίζει σκάκι και του έχουν βάλει κουρτίνα και δεν βλέπει τα αυτιά. Ο Πρωθυπουργός έχασε τον εαυτό του. Η απάντηση ήταν ότι αυτά δεν είναι στρατά, αυτά είναι κάτι άλλο πολύ χειρότερο, με έναν όρο ομοιοκατάληκτο. He said, you know, yeah, all the troops are gone, all the ships are pulled back, and we left the flag and it will blow down and dissolve in the winds of the Aegean. Υπήρχε περίπτωση να υπάρχει ο εχθρός στη Δυτική Ήμια, δεν ήταν ακόμη σίγουρο, πριν αποκαλυφθεί από το ελικόπτερο. Υπάρχουν μερικά άτομα πάνω στο νησί. Και μου λέει ο Πρωθυπουργός, κύριε Αρχηγέ, είναι σοβαρό θέμα για σας να πάρουμε τη σημαία. Αυτή ήταν και η τελευταία επικοινωνία που είχαμε με το ελικόπτερο. Αλλά αν υπήρχε ένα σχέδιο, μπορούσε αυτό να είχε αποφευχθεί. Η πτώση του ελικόπτερου. Περιστέρια! Περιστέρια, έρθετε σε μένα! Περιστέρια! Περιστέρια! Περιστέρια, με λαμβάνετε! Τα μεσάνυχτα 30 προς 31 Ιανουαρίου έχουν μαζευτεί σε αυτό το τραπέζι ο Πρωθυπουργός, κορυφαία κυβερνητικά στελέχη και η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων, με επικεφαλή τον Ναύαρχο Λιμπέρη. Ο Λιμπέρης δεν βρίσκεται όμως στο φυσικό του χώρο, στο Εθνικό Κέντρο Επιχειρήσεων, εκεί που θα είχε άμεσες επικοινωνίες και επαφές με τους ανθρώπους που χειρίζονταν στο πεδίο την κρίση. Από την αίθουσα βγαίνουν ο Υπουργός Εξωτερικών Θόδωρος Πάγκαλος και ο Υπουργός Άμυνας Γεράσιμος Αρσένης, για να διαπραγματευτούν από μια διπλανή αίθουσα με τους Τούρκους, όχι απευθείας, αλλά μέσω της Ουάστον. Η ένταση αρχίζει να κλιμακώνεται γύρω από το τραπέζι, όταν φτάνουν οι πρώτες πληροφορίες, κυρίως από την Ουάστον, ότι επίκειται μια τουρκική επίθεση ή απόβαση σε κάποιο νησί, χωρίς όμως να προσδιορίζεται το πότε, το πώς, το πού. Ο τότε Πρωθυπουργός έλαβε και ένα τηλεφώνημα από τον Κλίντον, ο οποίος εξέφρασε την ανησυχία του για την ένταση που είχε δημιουργηθεί. Είπε ότι το θεωρεί περίεργο για μια μικρή βραχονησίδα να υπάρχει τέτοια ένταση και ζήτησε αυτοσυγκράτηση. Τη συζήτηση αυτή την παρακολούθησε. Ο Πρωθυπουργός του είπε ότι από δικής μας πλευράς δεν υπήρχε διάθεση κλιμάκωσης, ότι το θέμα δημιουργήθηκε κυρίως από πλευράς Τουρκίας, η οποία έθεσε και αμφισβήτηση κυριαρχικών δικαιωμάτων και ότι θα έπρεπε να γίνει σύσταση και να υποδειχθεί στην τουρκική πλευρά να προχωρήσει σε ενέργειες μείωσης της κρίσης. Ο Κλίντον δήλωσε τότε ότι θα κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Άφησε να εννοηθεί, εν πάση περιπτώσει, ότι υπήρχε ένα ενδιαφέρον αμερικανικό να αποφευχθεί η χειροτέρευση της κατάστασης και ότι από δικής του πλευράς θα έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε. Είχαν προηγηθεί, όπως εκ των υστέρων μου είπε ο Πρωθυπουργός, επικοινωνίες και με τον Υπουργό Άμυνας, τον κύριο Πέρι, που μίλησε με τον Αρσένη, και με τον Πάγκαλο, ο οποίος είχε μιλήσει με τον Warren Christopher.
Στην Ουάσιγκτον δημιουργείται μια ειδική ομάδα υπό το Holbrooke. Το μήνυμα είναι αυτοσυγκράτηση. We set up an emergency group to deal with the whole crisis, and I went up to Holbrooke's office, and basically we were stuck there for the duration of the engagement on this problem for the evening. And Holbrooke was infamous for working phones, and phones became the only possible way to engage diplomatically here. There was no real way to have anyone in Washington fly to Athens or Ankara or Brussels or Zurich or a third location because of the speed of the escalation. It became very clear, and we had conveyed to the White House early in the afternoon, this was clearly not a bluff. This was headed to war. The president understood that, our president. I think, in fact, that led to very strong conversations on this isn't worth having a war over. So all of a sudden, we're engaged that way. What we ended up doing in Washington initially was started orchestrating phone calls. And because we looked at the situation, it was problematic. There was no desire on the part of Ankara or Athens to have mediation. And the decision was, well, if you can't mediate it, and it's a problem, stress the importance of solving it peacefully. And the easiest way to do that then was to get people to call. And Clinton called in the afternoon. We had the UN Secretary General call, Javier Solana at NATO Secretary General called, Malcolm Rifkin in the United Kingdom, the Minister of Defense, called. So all of a sudden you're getting a common message from the international community. Don't fight over this. Resolve this diplomatically. Στο τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, ο Ενάλ Μπατού, ο άνθρωπος που είχε προτείνει την κατάληψη των δυτικών ημείων με στόχο να εκβιάσει μια κοινή αποχώρηση των ελληνικών και των τουρκικών δυνάμεων από τις Βερχονησίδες, έχει αγωνία για την έκβαση της βραδιάς. I went to the headquarters of our Navy, where I met Erkaya, the late admiral, who had liked my idea very much, and he was the first person who informed the Turkish public about this episode. So, yes, we went there, and it seemed to me that they had thought about my proposal during the rest of the night, and when I was there, I found them very well prepared to implement my formula, let's say, and then they had a few quick telephone conversations with Prime Minister and I think their chief, the Chief of Staff, General Karadayı, and they all said, okay, go ahead. Λίγους μήνες μετά, ο Μπατού συναντά σε μια δεξίωση στη Βόνη τον Σταύρο Σταθουλόπουλο, ο οποίος στον καιρό της κρίσης ήταν εκπρόσωπος τύπου στην ελληνική πρεσβεία στην Άγκυρα. Ο Τούρκος υφυπουργός κάνει μια ομοία ανάλυση. Γυρίζει λοιπόν και μας λέει, κοιτάξτε να δείτε, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Όπως ξέρετε, η στρατιωτική είναι στρατιωτική. Έλεγαν λοιπόν να κάνουμε μια επίθεση και να διώξουμε τους Έλληνες κομμάντος από το νησί. Εδώ όμως είμαστε εμείς εδώ οι διπλωματικοί και οι πολιτικοί για να βρούμε άλλη λύση. Είπα λοιπόν ότι δεν κοιτάτε γύρω-γύρω, είναι δυνατόν οι Έλληνες να έχουν πιάσει όλα τα νησάκια. Και κάνετε το εξής ψυχολογικό λάθος, λέει. Είχατε καταλάβει το πλησιέστερο από τα δύο δίδυμα νησιά προς την Τουρκία και το άλλο το είχατε αφήσει ελεύθερο. Και σας ρωτώ, τι πιο εύκολο, κομμάντος που μπορούν έτσι κι αλλιώς να περάσουν εμένα μεσημέρι από δίπλα σου και να μην τους πάρεις χαμπάρι, το χαμπάρι είναι και τουρκική λέξη, να αποβιβαστούν νύχτα και για να σας το εξηγήσω, λέει, με ποδοσφαιρικούς όρους, χάναμε 1-0 και ισοφαρίσαμε 1-1. Η Αμερικανική πρεσβεία στην Αθήνα στέλνει τον πρέσβη Νάιλ στο κτίριο της Βουλής προκειμένου να ανοίξει ένα κανάλι επικοινωνίας με την Ουάσιγκτον. The meeting in Athens, which I believe was in offices down at the Parliament, only started around 6 o'clock in the evening. And what we ended up having to do is we set up direct phone connections with our ambassadors in both Athens and Ankara
And they literally had to go and pull people out of meetings with the leaders to get them on the phone and convey messages back and forth. And we were doing it again and again. And I can be very frank, that was not simple. Ο Πρωθυπουργός ζητάει από τον Υπουργό Άμυνας και τον Αρχηγό ΓΕΘΑ να πάνε στο γραφείο του στη Βουλή. Ο Λιμπέρης αντιδρά. Επιμένει ότι είναι λάθος. Να σας πω ότι ήταν άφωνοι. Όχι μόνο τότε. Όταν το βράδυ της Τρίτης, τα μεσάνυχτα, είπε ο Σιμίτης, Θεός χωρέστον, να κάνουμε κησαία πάνω, όχι κησαία, να κάνουμε σύσκεψη στο γραφείο του στη Βουλή. Ο Αρσένης δεν του είπε όχι και τα είπα. Εγώ μου λέω, ο Αρσένης, είπε ο πρόεδρος, να πάμε. Του λέω, εγώ δεν μπορώ να φύγω από το θάλαμο επιχειρήσεων. Άμα δεν έχω χάρτες, συμβούλους μπροστά, μέσα επικοινωνίας, τι να κάνω, δηλαδή σαν ό,τι θα θέλανε οι Τούρκοι να... Έχεις δίκιο, αρχηγέ μου λέει. Παίρνει τον Πρωθυπουργό, του λέω Αγιεθά και εγώ συμφωνώ μαζί του. Όχι, λέει, θα έρθετε πάνω. Η απάντηση σε αυτό ήταν ότι, που την έδωσε ο Σιμίτης επανειλημμένος, ότι αυτό δεν συνέβη, γιατί αν από την πρώτη στιγμή γινόταν στην αίθουσα επιχειρήσεων, αμέσως θα δημιουργεί το ένα κλίμα επικείμενου πολέμου, επικείμενης σύραξης. Και αυτό ήθελε ο Πρωθυπουργός να το αποφύγει τότε. Μα δεν μπορεί να πεις ότι δεν θα κάνω πόλεμο από την αρχή. Είναι σαν στον Τούρκο, κάνε ό,τι θέλεις, εγώ πόλεμο δεν θα κάνω. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Η πολεμική μηχανή έχει εντωμεταξύ μπει σε ετοιμότητα από τον Εύρο έως την Κο και την Κάλυμνο δίπλα στα Ήμια. Ερχόντουσαν λοιπόν συνέχεια διαταγές για ετοιμότητα και από την πλευρά τη δική μας, ανάπτυξη δυνάμεων, τάση μονάδων πυροβολικού, βαρέων όπλων, σταθμοί διοικήσεως κλπ. Γύρω στις 11 η ώρα τέθημεν σε γενική επιφυλακή. Στη συνέχεια ήρθε ένα σήμα για την επιστράτευση, να κάνουμε επιστράτευση της τοπικής εφεδρείας. Αμέσως να έχουμε μία έξοδο των μονάδων από τα στρατόπεδα και στη συνέχεια να επαντρώσουμε όλη την τοποθεσία. Όλα αυτά όμως, σε ό,τι μας αφορά, όπως σας ανέφερα, υπήρχε μία προώθηση όλων αυτών των ενεργειών από πολύ νωρίς. Εδόθη λοιπόν η διαταγή επιστρατεύσεως, αμέσως εκλήθησαν ο Δήμαρχος, οι λιμενικές αρχές, η αστυνομία κτλ. Για να προωθήσουμε τα ΦΑΠ σε όλη τη ζώνη. Και άρχισε βέβαια η επιστράτευση της τοπικής εφεδρείας και της εθνοφυλακής. Θέλω να διευκρινίσω, κύριε Παπαχιλά, ότι ήταν τέτοια η προθυμία και των εφέδρων, αλλά κυρίως των εθνοφυλάκων, κυρίως των καλυμνίων, οι οποίοι διακρίνονται έτσι για το υψηλό πατριωτισμό τους, τη λεβεντιά τους θα έλεγα, οι οποίοι ήρθαν όχι αυτοί οι οποίοι έπρεπε, αλλά περισσότεροι να καταταγούν, διότι το είχαν πάρει έτσι πολύ πατριωτικό το θέμα. Ο Λιμπέρης μαζί με τον Αρσένη κατεβαίνουν από το Πεντάγωνο στη Βουλή. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ ζητάει τον Πρωθυπουργό να του δώσει συγκεκριμένους κανόνες εμπλοκής. Πήγαμε επάνω, στο γραφείο, κύριε. Αυτά τι ώρα περίπου? 12 τη νύχτα να υπολογίσετε έτσι, σε αυτό το διάστημα. Όταν πάω εκεί, εγώ έχω πάρει μαζί μου πάλι τους κανόνες εμπλοκής. Δηλαδή, δεν μου βγάζατε ότι η κρίση έρχεται, η σύγκρουση έρχεται. Και, εν πάση περιπτώσει, είχα βγάλει όμως κανόνες εμπλοκής με δική μου πρωτοβουλία. Και ήθελα μπει η σφραγίδα του Κισέα. Θα πείτε πώς έβγαλες, γιατί, θα σας πω. Μου λέει ο Αγέν, τα καράβια ζητάνε κανόνες εμπλοκής. Και είχε δίκιο. Βάζει έναν απεριπολή να αντιμετωπίσει τον Τούρκο να δει και να μην έχει οδηγίες πώς θα αντιδράσει. Σου στρέφει, ας πούμε, ο Τούρκος το πυροβόλο του προς εσένα, εσύ θα μείνεις εκεί, θα στρέψεις και εσύ, θα ρίξεις πρώτος, τι θα κάνεις. Λοιπόν, μου λέγανε απ' έξω, τους λέω, είχα φέρει καθαρογραμμένους δακτυλογραμμένους τους κανόνες εμπλοκής. Και στους απ' έξω, εκεί γύρω στο τραπέζι που είμαστε, λέω, θέλω κανόνες εμπλοκής εδώ. Και μου λένε, αρχηγέ, λέει,
Το μυαλό σου το είσαι εκεί πέρα. Εδώ πάμε για απεμπλοκή, μου λέει. Τι κανόνες εμπλοκής? Τι να πας? Μου λένε μετά, εκεί, εάν γίνει πόλεμος θα το κερδίσουμε? Του λέω, σας ζητώ να χτυπήσω πρώτος και θα έχουμε πλεονέκτημα. Διότι όποιος χτυπήσει πρώτος έχει πάντοτε πλεονέκτημα. Τίποτα δεν. Μετά λείπει ο υπουργός εξωτερικών. Περιμέναμε τώρα εκεί. Που ήταν στο Μέγκα και έδινε συνέντευξη. Ναι. Ήμουνα σαν έναν που παίζει σκάκι και του έχουν βάλει κουρτίνα και δεν βλέπει τα αυτά που κουνιόνται εκεί πέρα. Ναι. Όταν ήρθε ο Πάγκαλος, καταλάβατε ότι υπήρχε συμφωνία πλέον απεμπλοκής? Όταν ήρθε ο Πάγκαλος, του λέει ο Πρωθυπουργός, Θόδωρε, πού βρίσκεται οι διαπραγματεύσεις? Εγώ εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνω ότι υπάρχει ο διάβλος διαπραγματεύσεων. Δεν έχω ενημερωθεί για τίποτα με τους διαλόγους. Ο Πρωθυπουργός και κορυφαίοι υπουργοί είναι συγκεντρωμένοι στο Πρωθυπουργικό Γραφείο στη Βουλή. Κάποια στιγμή φτάνει εκεί ο αρχηγός της ΚΙΠ, Ναύαρχος Βασιλικόπουλος, ο οποίος ζητάει να ενημερώσει τον Πρωθυπουργό για ένα απόρριτο μήνυμα που είχε λάβει από τη CIA. Θέλω να σας ρωτήσω για ένα περιστατικό που έχει γραφτεί, ότι ο Ναύαρχος Βασιλικόπουλος, που ήταν τότε επικεφαλής της ΕΕΠ, ήρθε για να δει τον Πρωθυπουργό, ο οποίος δεν τον είδε και ήθελε να του περάσει κάποιο μήνυμα, νομίζω, από τους Αμερικανούς. Ναι. Αυτό ομολογώ ότι μου φάνηκε περίεργο. Δεν ήταν... Καταρχάς ήταν άκομψο. Το θυμάστε, λέει, σαν περιστατικό? Το θυμάμαι σαν περιστατικό, ναι. Γιατί θυμάμαι τον τότε αρχηγό της ΕΕΠ, τον Ναύαρχο Βασιλικόπουλο, να βρίσκεται έξω από την αίθουσα που γινόταν η συνεδρίαση. Είχε στείλει και μηνύματα ότι βρίσκομαι εδώ, έχω κάτι να αναφέρω, θα ήθελα να συμμετέχω και στη σύσκεψη, αλλά ο Πρωθυπουργός έκρινε ότι δεν ήταν απαραίτητο, όταν ελάμβανε αυτά τα μηνύματα, δεν ήταν απαραίτητο να παρευρίσκεται. Πιστεύω ότι για λόγους τάξεως θα έπρεπε να βρίσκεται. Και πιθανώς να ήταν και πολύ χρήσιμο αν είχε ο άνθρωπος να πει και κάτι πολύ σημαντικό. Του ζητήθηκε βέβαια, αν ήταν τόσο σημαντική η πληροφορία, να την διαβιβάσει με κάποιο τρόπο. Δεν το ήθελε αυτό. Κατανοώ ότι υπήρχε και ένα θέμα ευθυξίας. Σε μια τόσο κρίσιμη κατάσταση, όποιοι και αν ήταν οι λόγοι, πιθανώς προσωπικοί, νομίζω ότι θα έπρεπε να είναι παρόν. Εκεί υπάρχει και το επεισόδιο με τον αρχηγό της ΕΕΠ, τον Βασιλικόπουλο, σωστά? Ο Βασιλικόπουλος είχε τηλεφωνηθεί, του είχε τηλεφωνήσει ο αρχηγός CIA. Πιο νωρίς. Πιο νωρίς. Να σας πω το νωρίς, περίπου κατά τις 6, θυμάμαι περίπου. Και του λέει, από ό,τι μου λέγε ο Βασιλικόπουλος βέβαια, του λέει, ξέρουμε ότι έχετε εκεί στρατό στο αυτό, δεν κοιτάτε να κάνουμε, να μειώσουμε στο 50% ως απεμπλοκή και τα λοιπά. Και δεν ξέρω τι άλλο του είπε. Αυτό το θυμάμαι όμως χαρακτηριστικά. Και πήγε ο άνθρωπος και τα είπε στο Γκουρί. Πήγε να βρεις γρήγορα τον Πρωθυπουργό. Λοιπόν, πήγε, ήρθε ο Βασιλικόπουλος εκεί. Αναγγέλει κάποιος τον Πρωθυπουργό. Ήμασταν μαζί, ο αρχηγός είπε, άστο να περιμένει εκεί πέρα. Και έμεινε ο Βασιλικόπουλος, έμεινε εκεί πέρα και κάποια στιγμή έφυγε, τον αποδέσμευσαν δηλαδή. Ένα τραγικό λάθος βέβαια, ο αρχηγός έπρεπε να μην είναι εκεί πέρα. Γύρω στη 1 το πρωί φτάνει μια πληροφορία πως επίκειται κάποια τουρκική επιθετική ενέργεια. Εδώ έχουμε ένα σημείο, ότι λίγο μεταξύ το 10.30 και 1, εκείνο το βράδυ, έρχεται μία πληροφορία από την Αμερική ότι οι Τούρκοι θα βγουν σε ελληνικό νησί. Μόλις ακούω αυτή την πληροφορία, λέω στον Υπουργό Άμυνας, θα στοχοποιήσω τον τουρκικό στόλο. Και παρουσία όλων εκεί πέρα. Και παίρνω το στάλ και του λέω στοχοποίηση. Στοχοποίηση σημαίνει τα συστήματα βολής πυράβλων, κανονιών να είναι όλα στραμμένα και έτοιμα. Και μείναμε εκεί πέρα. Η πληροφορία δίνεται και στον ταξίαρχο Νικολοδήμο στην ΚΟ, ότι πρέπει να περιμένει επίθεση. Πήραμε ένα τηλέφωνο από τον αρχηγό του ΓΕΣ και μου λέει ότι επίκειται εχθρική επίθεση και ότι σε 1 ώρα μπορεί να δεχθείς επίθεση.
Εντάξει, το λέω, εμείς κάναμε αυτά που κάναμε και κάναμε ό,τι προβλέπεται και ό,τι είναι μέσα στις δυνατότητές μας. Άλλωστε είχαμε αυτή την πλήρη, θα έλεγα, λήψη όλης της διατάξεως μάχες σε όλη τη ζώνη ενεργείας. Περίπου τι ώρα πήρατε αυτό το τηλέφωνο? Γύρω στην 1:30 τη νύχτα. Άρχισαν όμως σιγά σιγά, εκείνη την περίπου αυτόν τον χρόνο, παρακολουθούσαν και το ΕΘΚΕΠΙΧ και εμείς στη συνέχεια όταν ήρθε στη ζώνη μας ένα αρματαγωγό το οποίο είχε βγει από νωρίς από τα Ροδαρδανέλια, κατευθύνεται προς νότον και για μια στιγμή έφτασε και στα δικά μας τα νερά και κατά κάποιο τρόπο αγκυροβόληση, θα έλεγα, απέναντι από την Αλικαρνασσό, μεταξύ Κό και Αλικαρνασσού στο Πολτρούμ. Βέβαια δεν ξέραμε ποιος είναι ο σκοπός του και αν είναι έμφορτο ή αν είναι άδειο κτλ. Εμείς όμως σαν το πυροβολικό το δικό μας βέβαια το στοχοποίησε και το έβαλε μέσα στο σχέδιο πυρός του και ήταν εντός του Βιλινεκούς. Λίγο πριν σκοτεινιάσει γύρω από τα Ήμια, η ένταση έχει κορυφωθεί. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις έχουν μπει είτε σε καθεστώς επιφυλακής, είτε ακόμα και σε καθεστώς επιστράτευσης. Οι κυβερνήτες των ελληνικών πολεμικών σκαφών είναι έτοιμοι να πατήσουν το κουμπί για να πλήξουν τα τουρκικά σκάφη. Βρισκόμαστε μια ανάσα από την πολεμική σύγκρουση. Για μας που δεν ξέρουμε ακριβώς τις διαδικασίες, τι σημαίνει πρακτικά αυτό, δηλαδή ότι ήσασταν έτοιμοι? Υπάρχουν κάποιοι ειδικοί κωδικοί, κάποια κλειδιά που έχει ο κυβερνήτης, πώς σου λέει αυτό? Μάλιστα. Για να μπορούμε να ρίξουμε βλήματα, κατευθυνόμενα βλήματα, υπάρχουν ορισμένες διαδικασίες. Γιατί δεν μπορεί κάποιος να πάει απλά να πατήσει το κουμπί και να φύγει το βλήμα. Γι' αυτό και υπάρχουν διαδικασίες. Έλεγχη και συνέχεια συνδέομαι καλώδια. Τα 10 καλώδια βρίσκονται στο δωμάτιο του κυβερνήτου. Και όταν εμείς λάβουμε κανόνες εμπλοκής, είναι μέσα στους κανόνες εμπλοκής, στους εθνικούς κανόνες εμπλοκής, να έχουμε τη δυνατότητα προσβολής με βλήματα, τότε παίρνουμε αυτά τα καλώδια και τα συνδέουμε. Εμείς όσο πέρναγε η ώρα και αναπτύσσεται αυτή η ψυχολογία σε όλα τα πλοία που βρίσκονται στην περιοχή, αρχίσαμε και προετοιμαστήκαμε. Ανεξαρτήτως. Έτσι, εγώ έβαλα τα καλώδια και είχα τη δυνατότητα να προσβάλλω. Βέβαια, εκτός από τα καλώδια υπάρχουν και κλειδιά. Τα κλειδιά ήταν στη τσέπη μου. Η πολιτική ηγεσία έδειξε αδύναμη και φοβισμένη να αντιμετωπίσει την κρίση. Διότι, κύριε Παπαχελά, έργο ενός αρχηγού σε αυτή την περίπτωση, γιατί πολλοί λέγανε γιατί δεν έκανε πόλεμο, ο αρχηγός δεν κάνει πόλεμο μόνος του, δεν αποφασίζει. Τον πόλεμο τον αποφασίζει η κυβέρνηση. Ο αρχηγός παρουσιάζει μια στρατιωτική κατάσταση και λέει έτσι βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και στην περιοχή και γενικότερα. Στα Ήμια είχαμε ένα πλεονέκτημα. Καταρχήν είχαμε το νομικό πλεονέκτημα. Είχαμε και ένα τακτικό πλεονέκτημα. Είχαμε περισσότερα πλοία, είχαμε περισσότερους πυράβλους και είχαμε σε άμεση ετοιμότητα και μάλιστα είχαμε και κάπου λέγαμε ζεύγος αεροσκαφών. Και ο στόλος από τις 30 που ξημέρωνε 31, 1 η ώρα και 5 λεπτά, είχε στοχοποιήσει κατόπιν διαταγής με τον τουρκικό στόλο. Δεν είχαμε καλύτερες συνθήκες να φέρουμε ένα γερό κτύπημα, εάν το αποφάσιζε η κυβέρνηση. Ο κύριος Σιμίτης, όταν άκουγε τις εισηγήσεις της στρατιωτικής ηγεσίας, θεωρούσε ότι ήταν εισηγήσεις οι οποίες ουσιαστικά θα οδηγούσαν σε πόλεμο. Γιατί όπως προανέφερα, η θεωρία του στρατηγικού πρώτου πλήγματος, την οποία περίπου είχε υιοθετήσει, αν και την έλεγε κάπως και καλυμμένα η στρατιωτική ηγεσία, δεν ήταν τίποτα άλλο παρά να πάμε σε περαιτέρω κλιμάκωση. Μα εμείς θέλαμε αποκλιμάκωση. Γιατί δεν υπήρχε λόγος να πάμε σε κλιμάκωση, πολύ περισσότερο που η στρατιωτική ηγεσία ανεγνώριζε ότι θα είχαμε απώλειες και επίσης θα οδηγούμεθα μετά, όπως σωστά είπε ο Πρωθυπουργός, αμέσως μετά στο τραπέζι του διαλόγου με πολιτικούς όρους για θέματα τα οποία είναι πέραν του συγκεκριμένου θέματος που προκλήθηκε με την κρίση στα Ήμια. Άρα λοιπόν, εφόσον αποφάσισε η πολιτική ηγεσία, αφού ήξερε ότι είχαμε πιθανόν και το τοπικό πλεονέκτημα, να έχουμε το πρώτο χτύπημα. Εδώ είναι πολύ σημαντικό το πρώτο χτύπημα. Αν μας έδινε το πρώτο χτύπημα
η άδεια εντολή για πρώτο χτύπημα, τότε οι Τούρκοι θα είχαν ένα βαρύ πλήγμα για την περίοδο εκείνη. Εγώ λοιπόν καθ' όλη την περίοδο από την 8η πρωινή στις 30 Ιανουαρίου μέχρι στις 4:30-5 η ώρα της 31 που έγινε το γεγονός με το ελικόπτερο, βρισκόμουν στην Καλόλυμνο. Η Καλόλυμνος είναι ένα νησάκι που βρίσκεται περίπου 1,5 μίλι από τα δύο νησιά, τα ανατολικά και τα δυτικά έμια. Καλυμμένος, δηλαδή τι, πολύ κοντά, ώστε να αποφύγω ή δυνατόν τον οποιοδήποτε εντοπισμό ή και εντοπισμός να ήταν οπτικός, δεν ήταν με το ραντάρ, δυσκόλευα δηλαδή την οποιαδήποτε προβολή. Υπήρχαν στην περιοχή ελληνικές τα πικάπα, οι οποίες είχαν εξωσέτ. Υπήρχαν πάλι τα πικάπα που είχαν Penguin, νορβηγικό, εξωσέτ γαλλικό. Ενώ οι τουρκικές δυνάμεις είχαν μόνο χαρπούν, το οποίο είχαμε και εμείς. Ποια η διαφορά? Στην περίπτωση λοιπόν αυτή είχαν πλεονέκτημα αυτά τα βλήματα. Γιατί είχαν πλεονέκτημα? Γιατί κάθε βλήμα δεν μπορείς να το ρίξει οποιοδήποτε απόσταση ελάχιστη, έχει μια ορισμένη ελάχιστη απόσταση. Τα χαρπούν επειδή βάλλονται σε μεγάλες αποστάσεις, η ελάχιστη απόσταση ήταν μεγάλη. Ενώ η ελάχιστη απόσταση και του εξωσέτ και του Penguin ήταν πολύ μικρότερη. Τι σημαίνει? Ότι μπορούσα να βάλω βλήματα σε μικρή απόσταση, ενώ αυτός δεν μπορούσε να βάλει αυλήματα. Διατάξτε πολεμιστή να αποβιβάσει μίξ στη δυτική ήμια και να μου πείτε έναρξη και πέρας. Εάν πάνε να βγούνε όμως, δούμε ότι επιμένουν, άμεση βολή και καταστροφή της. It was 0140 when we first stepped on the land islets. «45 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα το σκηνικό αλλάζει γύρω από τα ήμια. Ο Λιούλης βλέπει εκείνη την ώρα 2 τουρκικά ελικόπτερα να κινούνται προς τα ήμια. Ενημερώνει αμέσως το θάλαμο επιχειρήσεων του Γεν και παίρνει επιτέλους κανόνες εμπλοκής. Ελικόπτερα κινούνται βόρεια προς τις βραχονισίδες. Δεν θα πατήσει Τούρκος στα νησιά. Να βληθούν προειδοποιητικές βολές και αν συνεχίσουν να καταρριφθούν, να προστατευτούν τα ήμια και το φαρμακονήσι. 2 τουρκικά ελικόπτερα Black Hawk βρίσκονται στην περιοχή. Το ένα σε όρηση πλησίων της Γιαδούς 1000 γιάρδες δυτικά βραχονισίδας, το δεύτερο υπερίπτατα της Γιαδούς. Απλήψη διαθέσατε τορπιλάκατο για φαρμακονήσι, για αγκίστρωση και επιτήρηση νήσου. Εξασφαλίσατε την ετοιμότητα ημετέρων μονάδων. Στοχοποιήσατε κάθε τουρκική μονάδα. Να ευρίσκεστε σε ετοιμότητα για κάθε ενδεχόμενο. Υπάρχουν 2 ελικόπτερα τουρκικά τα οποία πετάνε πάνω από τα δυτικά ήμια. Αυτό σας ήρθε εκεί στο... Ναι. Ήρθε από τηλεφωνικά. Λοιπόν, πριν από αυτό, εγώ έχω δώσει κανόνες εμπλοκής, όπως έλεγα προηγουμένως, που δεν έχουν περάσει από το ΚΙΣΕΑ. Δηλαδή, διέσπασα το ΚΙΣΕΑ και έβγαλε κανόνες εμπλοκής με βάση το ότι ο Αγέν έλεγε τα καράβια ζητάνε. Λοιπόν, τι προέβλεπε ο κανόνας εμπλοκής που είχα αποδεσμεύσει με ευθύνη μου? Εάν τα ελικόπτερα κάνουν απλώς σε όρηση, ετοιμότητα, παρακολούθηση, όχι βουλή. Εάν κατεβάσουν σκάλα, γιατί κάπως έτσι θα κατέβουν, θα τους χτυπήσετε. Όταν το άκουσαν αυτό και τους είπα, ακούστε τι λέω τώρα γιατί δεν μπορεί να γίνει σύγκρουση. Και μου διορθώνουν, μου λένε εκεί με τη σκάλα, εάν πατήσουν το έδαφος κάτι άλλαξε ας πούμε. Αλλά εγώ σας λέω, είναι δυνατόν μέσα στη νύχτα να ξέρω εγώ που είμαι μες στο καράβι πότε θα κατέβει η σκάλα? Αλλά εκεί έδειχνε ότι είχε δεσμευτεί ο Σιμίδης να μην χρησιμοποιήσουμε τελείως. Αυτή ήταν η οδηγία που είχα δώσει. Όπως ο κανόνας εμπλοκής στον ίδιο σήμα προέβλεπε. Εάν εντοπιστεί προσπάθεια εξόδου Τούρκων προς τις βραχονισίδες, προειδοποιητικές βολές μόλις μπουν στα χωρικά ύδατα.
επιμονή εάν συνεχίζουν, δεν αλλάξουν πορεία. Εάν πάνε να βγουν όμως, δούμε ότι επιμένουν, άμεση βολή και καταστροφή της. 1 η ώρα, Τετάρτη ξημερώματα δηλαδή, πιθανόν μέσα στα ελικόπτερα αυτά να υπήρχαν στρατιώτες για να κάνουν αεροαπόβαση στα ανατολικά ημία. Αυτό το αναφέραμε στο ΓΕΝ. Το ΓΕΝ μας είπε θα ρίξετε φωτοβολίδες, θα ρίξετε προειδοποιητικές βολές και στη συνέχεια, εφόσον συνεχίζεται, θα γίνει η βολή. Αυτά τα Black Hawk πετούσαν πάνω από τα δυτικά ή τα ανατολικά ημία? Όχι. Αυτά τα Black Hawk έκαναν περιστροφές πάνω από τη Γιαβούς και κάποιο από αυτά, αν θυμάμαι καλά, έκανε και αιώρηση για λίγο πάνω από τα ανατολικά ημία. Δεν μου έδωσαν την αίσθηση ότι ο στόχος τους ήταν τα δυτικά ήμια. Αυτή ήταν στα ανατολικά ήμια. Και μάλιστα διετάχτη ένα αντιτορπιλικό δικό μας που βρισκόταν στην περιοχή, εφόσον δει, γιατί αυτό ήταν κοντινότερο, να ρίξει τις φωτοβολίδες, να κάνει τις προειδοποιητικές βολές και στη συνέχεια να προσβάλλει εφόσον δει ότι αρχίζουν να πατάνε πάνω στο νησί. Στο θάλαμο επιχειρήσεων υπάρχει έντονη ανησυχία ότι η κίνηση των Black Hawk είναι παραπλανητική και πως οι Τούρκοι ετοιμάζουν να ανεβάσουν κομμάντο στο Φαρμακονήσι. Εφιστάτε η προσοχή σας μήπως η απομάκρυνση είναι παραπλανητική για να κάνουν ενέργεια στο Φαρμακονήσι. Στην περιοχή Φαρμακονήσι δεν βρίσκονται στόχοι. Γιάννη, καλησπέρα. Πιστεύω να είναι σαφής η θέση για Ήμια και Φαρμακονήσι. Κανένα τουρκικό ποδάρι δεν θα πατήσει στα νησιά. Ρίξτε προειδοποιητικές βολές και αν απειληθείτε από τουρκικά πλοία, τότε ρίξτε και στα τουρκικά πλοία. Επαναδιατάξτε πλοία πλησίων των ακτών και να διατηρείτε ετοιμότητα για τα πάντα. Είναι σαφές αυτό που είπες και εκτελείται. Στις 1:10, μετά δηλαδή τα Black Hawk που άρχισαν να έρχονται στην περιοχή, διετάχθη να φύγει μια μονάδα, καθορίστηκε η ΤΑΠ ξένος και να κινηθεί βόρεια προς το Φαρμακονήσι. Γιατί πιθανόν να υπήρχε η πληροφορία ότι θα μπορούσαν να κάνουν κάποια αποβίβαση στο Φαρμακονήσι. Αυτό που δεν γνώριζε ο Λιούλης ήταν ότι εκείνη τη στιγμή η Τουρκία είχε ήδη ανεβάσει άντρες στα δυτικά ήμια και ότι η κίνηση με τα Black Hawk είχε άλλο σκοπό. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα στην Άγκυρα, ο Σταθουλόπουλος βλέπει αφηρημένο τηλεόραση, όταν στην οθόνη εμφανίζεται κάτι που τον ευνηδιάζει. Τόσο τον ίδιο, όσο και την Αθήνα που μαθαίνει τα νέα λίγο αργότερα. Είχαν περάσει τα μεσάνυχτα, η ώρα πήγε περίπου 1:30, παρακολουθούσα το Interstar, το ιδιωτικό κανάλι, μια ανιαρή επανάληψη κάποιου σύριαλ, όπου σε μια στιγμή βγαίνει αυτή η κλασική ειδησιογραφική ζώνη κάτω στο κάτω μέρος της οθόνης, με την επιγραφή, με την είδηση στρατιώτες μας αποβιβάστηκαν στο Καρντάκ. Το Καρντάκ είναι, είπαμε, είναι η ονομασία η τουρκική των ημείων. Δεν πιστεύω στα μάτια μου. Και αμέσως ειδοποιώ τον πρέσβη, τον κύριο Νιζερίτη, και παίρνω τηλέφωνο τον υπουργό μου, τον κύριο Ρέπα. Τους ανακοινώνω αυτό, ο κύριος Ρέπας εύλογα είναι δύσπιστος. Μου λέει, κύριε Σταθουλόπουλε, είναι εδώ, έχουμε άλλη επαφή, εξέλιξη. Με το που ο κύριος Ρέπας είπε ότι αυτό μας λένε από την Άγκυρα, ο αρχηγός ΓΕΘΑ είπε ούτε λίγο ούτε πολύ, ποιος και λοιπά σας λέει αυτά τα πράγματα. Στην δυσπιστία αυτή εγώ είπα στον κύριο Ρέπα ότι σε 5 λεπτά ή σε 10 λεπτά το αργότερο πρόκειται να βγει ο Υπουργός Εξωτερικών και Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, ο Ντένις Μπαϊκάλ, για να κάνει κάποια δήλωση. Και θα σας ξαναπάρω τηλέφωνο. Ο επικεφαλής της ομάδας των βατραχανθρώπων που ανέλαβαν τη δράση εκείνο το βράδυ εξηγεί τις εντολές που είχε.
Actually, the intelligence was that the Greek soldiers was in the eastern side of this islet. The western side was empty, but it was really how can I say many hours ago's intelligence, and that maybe we thought that Greek side also sent to the other islets soldiers, but we don't know because it was after the sundown. Maybe during the night time they sent another soldiers to the western side, but the government decided that with this weak intelligence you have to go to the western side and change the flag, Greek flag to the Turkish flag, and just wait. Οι Τούρκοι κομμάντος δεν ήταν σίγουροι κατά πόσο ίσχυε ακόμα η πληροφορία που είχαν ότι η ελληνική δύναμη βρισκόταν μόνο στα ανατολικά ήμια. Είχαν ετοιμάσει λοιπόν δύο εναλλακτικά σχέδια σε περίπτωση που οι Έλληνες είχαν ανέβει και στα δυτικά. We prepared two Sikorsky helicopter Black Hawk full of with special operation operators and Navy commando operators, almost over than 30 fighters. Just inside, they waited inside the two Sikorskys. If the plan goes wrong, in any case, if we couldn't able to go to Western Isles, they will immediately go to the eastern side just to defeat Greek soldiers from the island. And they said, if you're able to do your mission, we will cancel the other part. If you can't, we will go directly to the other island and to get back to the island. During that time, when we first moving from Gümüşlük, which is western side of just upper side of Bodrum, there was a Coast Guard ship, and the commanding officer said to me, the idea is we will be really close to this Coast Guard ship because of the radars to be undetected. And he said to me that it is impossible to go there with your boats because there are a lot of Greek ships moving around, especially small boats. And I said, I get an order, just cover us close to the island, and then we will do whatever we can do. After we moved from Gümüşlük, we were really close to starboard side or right side to the Coast Guard ship. And that's why we were just tiny small piece on the radar, maybe because of the Coast Guard. And after that, when we really close to the island, maybe 100 meters, we just turned right and he moved and we just depart and we went to the western side of Kardak Island. Οι Τούρκοι κομμάντος αποβιβάζονται στο νησί χωρίς να ξέρουν τι θα αντικρίσουν. We immediately went to the islets and tried to make a position that if somebody fire us, not to be killed. It was the most sensible situation that because, you know, nobody was there. It was the intelligence, but you expect if somebody over there, you have to wait for the first bullet. If they fire, and then you have to give the answer. And when we land the island, it was really tense because there were a lot of shadows, like bandit soldiers moving one side to another very fast. And I said all the operators that you have to be careful. It was the wrong intelligence because these are the people. They are trying to get the position and wait for the first shot. And after that, we can begin to shoot again. And we waited 10 seconds, nothing happened. 15 seconds, 20 seconds. And after 30 seconds, we heard some voices that there were a lot of goats. There were a lot of goats on the island, reflecting that soldiers just moving one place to another. And after that, I understand there are a lot of goats and no soldiers. We get the position around the flagpole, and I reported it was 0140 when we first step on
the land islets, and a couple minutes later, maybe 5 or 10 minutes later, after change the flag, Greek flag to the Turkish flag, I reported that we get the control, no one in here except goats. And then we had another very long night at the foreign ministry because I was very uneasy, you know, if the Turkish naval commandos who were sent to the Twin Rock, if they were detected and intercepted by the Greeks, again we could have war, you know. I was trying to avert, to prevent, to stop war, but my formula also could have start a war if they were intercepted. Στο θάλαμο επιχειρήσεων έφταναν πληροφορίες που όμως δεν έπαιρνε ο Λιμπέρης. Ένας ναύτης που ήταν ανεπτυγμένος, διότι οι βατραχάνθρωποι στο νησί ήταν στην περιφέρεια. Προς τη μεριά της Δυτικής Ήμιας, λέω, ήταν ένας ναύτης που είχε νυχτοσκόπιο τι είχε και αναφέρει ότι κάτι βλέπω από την άλλη ακτή, κάτι κινείται. Η απάντηση ήταν πόσο βέβαιος είστε. Βέβαιος δεν είμαι, αλλά βλέπω κάτι γίνεται. Και την περνάνε την πληροφορία αυτή στο Γεν. Εσείς το μάθατε αυτό ή όχι? Όχι, εκ των υστέρων. Εκείνη ώρα τι να μάθω, πού να το ξέρω. Εγώ το έμαθα αυτά όταν είχε τελειώσει η κρίση. Διότι άμα ήμουν στο θάλαμο επιχειρήσεων και τηλεφωνούσαν εκεί, θα τα είχα μάθει. Όταν εγώ, φανταστείτε τώρα ότι ήμουνα σε ένα μέρος όπως τώρα αυτή τη στιγμή. Και φανταστείτε ότι είχα ένα χάρτη μπροστά και ένα τηλέφωνο, τίποτα άλλο. Λίγο μετά τις 3, η δεύτερη ομάδα ΟΕΚ που βρισκόταν στην περιοχή πάνω στο πολεμιστή παίρνει την εντολή να πάει στα Δυτικά Ήμια. Υπάρχουν πληροφορίες ότι ίσως κάτι γίνεται στη Δυτική Ήμια. Εξακριβώστε και πείτε μου. Πριν από 15 με 30 λεπτά περάσανε η Καρία Σάμο 2 μεγάλοι στόχοι με φώτα παραπλανήσεως κινούμενοι νότια. Διατάξτε πολεμιστή να αποβιβάσει μίξ στη Δυτική Ήμια και να μου πείτε έναρξη και πέρας. Υπάρχει πληροφορία ότι έχουν ανέβει 30 άτομα στο δυτικό νησί Ήμια. Να πάει ο πολεμιστής να ελέγξει με προβολέα και στη συνέχεια να αποβιβάσει μίξ. Έχω ενημερώσει και διατάξει πολεμιστή να με ενημερώσει. Τώρα αποβιβάζονται ΟΕΚ στη βάρκα και εκτιμάται ότι η κίνηση θα περιτωθεί σε 30 λεπτά. Πείτε μου αν είναι κανένας Τούρκος κρατημένος δίπλα στα νησιά. Με ενδιαφέρει άμεσα αν είναι κανένας πάνω στο νησί. Εσείς πότε αντιλαμβάνεστε, πότε μαθαίνετε ότι υπάρχουν Τούρκοι πάνω στα Δυτικά Ήμια? Εμείς μαθαίνουμε λοιπόν ότι υπάρχουν Τούρκοι περίπου στις 3:15. Μας λέει το Γεν ότι υπάρχει πληροφορία ότι κάτι γίνεται στο δυτικό νησί. Η ομάδα που ήταν στα Ανατολικά Ήμια μπορούσε να το ελέγξει αυτό? Όχι, είναι μακριά, δεν μπορούσε να. Προσπαθήσανε. Και μάλιστα μετά τις 3 η ώρα διετάχθη το ένα άγημα των βατραχανθρώπων, μια ομάδα βατραχανθρώπων που ήταν, είπαμε, στον πυρπολιτή, στην Κανονιοφόρο, να ετοιμαστεί για να πάει στα Δυτικά Ήμια, αλλά πριν πάει στα Δυτικά Ήμια, όλες οι μονάδες που ήταν εκεί, με τους προβολείς που είχαν τα καράβια, να προσπαθήσουν μήπως εντοπίσουν την ομάδα αυτή. Έγινε αυτή η ενέργεια. Και έφυγε μια μονάδα ΟΕΚ, λέτε, να πάει να τσεκάρει τα Δυτικά Ήμια. Διετάχθη να φύγει η ομάδα και να πάει στα Δυτικά Ήμια. Επίσης διετάχθη στη συνέχεια ότι εάν εντοπιστεί ότι υπάρχει άγημα, η ομάδα δεν θα αποβιβαστεί. Έτσι, λογικό είναι αυτό, διότι αν αποβιβάζεται, ίσως να γινόντουσαν πολύ χειρότερα. Αλλά χρειαζόντουσαν μπαταρίες για την επικοινωνία. Οι μπαταρίες, οι αμοιβές, βρισκόντουσαν στα Ανατολικά Ήμια. Αυτά δεν τα ήξερα εγώ εκείνη την στιγμή, ούτε αναφέρθησαν. Αλλά στη συνέχεια τις πληροφορίες. Αυτό συνέμενε ότι έπρεπε να πάνε στα Ανατολικά Ήμια, να πάρουν τις μπαταρίες και στη συνέχεια να εκτελέσουν, που έπαιρνε κάποιο χρόνο.
και ίσως ήταν και η καλή τύχη. Δεν υπήρχε καμία καθυστέρηση με το θέμα των μπαταριών. Απλώς όταν ελήφθη εντολή να πάνε και στη Δυτική Ήμια, εκρίθη σκόπιμο να πάρουν κάποιες έξτρα μπαταρίες από αυτούς που ήταν στην Ανατολική ήδη Ήμια και κυρίως να συνεννοηθούν με δεδομένο ότι υπήρχε περίπτωση να υπάρχει ο εχθρός στη Δυτική Ήμια, δεν ήταν ακόμη σίγουρο, πριν αποκαλυφθεί από το ελικόπτερο. Λοιπόν, πώς θα δράσουν οι δύο ομάδες μαζί. Διότι δεν υπήρχε περίπτωση να πάει μόνο μία ομάδα επάνω, χωρίς να έχει τη στήριξη και της άλλης ομάδος. Άρα, αν θέλετε, αυτός ο χρόνος ήταν ένας χρόνος ο οποίος συζητήσανε για το θέμα των μπαταριών και για το θέμα κυρίως πώς θα συντονιστούν για την κατάληψη της Δυτικής Ήμια. Είχαμε πάντως δύο ομάδες και ήταν η προοπτική η δεύτερη ομάδα να διατεθεί. Εάν θα έβγαινε όμως η δεύτερη ομάδα, από ό,τι κατάλαβα με το Στάνκα μετά, θα ήταν ήδη οι άλλοι θα είχαν αποβιβαστεί και θα είχαμε εκεί την όποια σύγκρουση. Δηλαδή από τύχη ουσιαστικά δεν υπήρξε εμπλοκή, σωστά? Από τύχη εκεί δεν υπήρξε εμπλοκή. Η δεύτερη ομάδα ενημερώνεται μόλις φτάνει στα ανατολικά Ήμια ότι είναι πιθανό Τούρκοι κομμάντος να έχουν ήδη ανέβει στα δυτικά. Από το θάλαμο επιχειρήσεων δίνεται η εντολή να σηκωθεί το ελικόπτερο του Ναβαρίνου για να ελέγξει αν υπάρχουν Τούρκοι στα δυτικά Ήμια πριν φτάσουν εκεί τα ΟΙΚ. Απογειώσατε ελικόπτερο και ελέγξατε δυτικό νησί προ-αποβιβάσεως ΜΙΚ. Το ελικόπτερο θα είναι στον αέρα σε 15 λεπτά. Εξασφαλίσατε ότι οι ΜΙΚ θα έχουν επικοινωνία μαζί σου και οπλισμό. Τονίζεται η απέτηση πριν βγουν οι ΟΙΚ να είμαστε βέβαιοι ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στη Δυτική Ήμια. Εφόσον λοιπόν υπήρχε αυτή η αργοπορία, διέταξε το ΓΕΝ στις 3 νομίζω και 42 να απονιώσω το ελικόπτερο από το Ναβαρίνο. Χρειαζόταν μια διαδικασία για να βγει από το ελικοδρόμιο. Έγινε αυτή η διαδικασία και παράλληλα έγινε και η ενημέρωση των πιλότων ότι θα κατέβαιναν στο κέντρο επιχειρήσεων, κατέβηκαν, αποκτήθηκε η τακτική εικόνα και τους είπαμε ότι έχουμε διαταχθεί από το ΓΕΝ να απονιωθεί το ελικόπτερο, να πάει πάνω από τα δυτικά Ήμια και να εντοπίσει αν υπάρχει το τουρκικό άγημα το οποίο είπαμε. Όλη μάλλον αυτή η διαδικασία έγινε, ενημερώθηκε και ο κυβερνήτης και ο συγκυβερνήτης και όλοι ήταν έτοιμοι να απονιωθεί το ελικόπτερο και να πάει να κάνει την αποστολή που διετάχθη, επαναλαμβάνω, φωνητικά από το δίκτυο επικοινωνίας με το ΓΕΜ. Έχουν λεχθεί πολλά ότι ο καιρός ενδεχομένως ήταν απαγορευτικός για αυτή την αποστολή. Όχι, ο καιρός δεν ήταν απαγορευτικός. Όπως σας είπα, εμείς έχουμε διαδικασίες. Άρα, για να πω εγώ απονίωση, πρέπει να καλύπτονται αυτές οι διαδικασίες. Και το ύψος νεφών, και η διεύθυνση ανέμου, και η ένταση ανέμου, και η πίεση της ατμόσφαιρας. Όλα αυτά οι παράγοντες δεν μου έλεγαν, έτσι, δεν μου απαγόρευαν με λίγα λόγια να απονιώσω το ελικόπτερο. Άλλωστε, όλη αυτή τη διαδικασία την είχαν δει οι χειριστές ελικοπτέρων που θα απονίωναν το ελικόπτερο. Υπάρχει και ένα άλλο σημείο ότι από τη στιγμή που το ελικόπτερο ύπταται πλέον στον αέρα, τον έλεγχο τον έχει ο κυβερνήτης του ελικοπτέρου. Δεν μου υπόθηκε ότι η κατάσταση είναι τέτοια που δεν μπορώ να... Μπορεί να μην ήταν όχι καλή ορατότητα, μπορεί να ήταν θάλασσα, μπορεί να είχε λίγο άνεμο. Αυτό εννοούν ίσως αυτοί που λένε. Αλλά... Ούτε έβρεχε όπως λένε. Ψιλόβρεχε. Αλλά δεν σημαίνει ότι άμα βρέχει δεν ύπταται το ελικόπτερο. Αλλά εσείς με τη δικιά σας εμπειρία, την εντολή που λάβατε, γιατί λάβατε την εντολή να απονιωθεί το ελικόπτερο και να τσεκάρει αν υπάρχει κάποια δυτικά Ήμια, τι θεωρούσατε λογική σαν αποστολή? Κοιτάξτε.
Κοιτάξτε, εδώ πρέπει να είμαστε έτσι λίγο να σκεφτούμε την κατάσταση. Υπήρχε μια πληροφορία στα δυτικά ημιά ότι υπάρχει ένα άγημα Τούρκων βατραχανθρώπων. Έγινε κάθε προσπάθεια από τα πλοία με προβολής να εντοπίσει. Το τελευταίο μέσο που υπήρχε ήταν το ελικόπτερο. Βέβαια, αν υπήρχε σχέδιο και αν υπήρχε στόχος, μπορούσε κάλλιστα να πει κάποιος, μιλάμε 4 η ώρα, άρα μπορούσαμε να περιμένουμε, κάποιος θα μπορούσε να πει και αυτό το αντικείμενο. Άρα δεν μπορώ να πω εγώ... Να περιμένουμε κάποιος να ξημέρωνε. Δηλαδή. Να ξημέρωνε για να δούμε τι συμβαίνει. Δεν μπορώ να πω αν είναι ή δεν είναι. Εγώ μπορώ να πω τι αισθανόμαστε εκείνη την περίοδο και εμείς εκτελούσαμε διαταγές γιατί τι. Έπρεπε να εκτελέσουμε το καθήκον μας. Ο Πρωθυπουργός έχασε τον εαυτό του. Άρχισαν όλοι εκεί να μιλάνε τι ένοπλες δυνάμεις και τα λοιπά. Ο Υπουργός Άμυνας αντί να υπερασπίζεται το χώρο του έμενε άφωνος. Η απάντηση ήταν ότι αυτά δεν είναι στρατά, αυτά είναι κάτι άλλο πολύ χειρότερο με έναν όρο ομοιοκατάληκτο που δεν θα ήταν απαραίτητο να χρησιμοποιήσω, αλλά μπορεί κανείς να το σκεφτεί. Γι' αυτό είπα και προηγουμένως, δεν είναι σημαντικό να πας στο νησί, σημαντικό είναι να μπορείς να κρατήσεις το νησί. Το ελικόπτερο απογειώνεται στις 4 και 10 το πρωί. Η αγωνία του Κισέα μεταφέρεται μέσω θαλάμου επιχειρήσεων στον κυβερνήτη του Ναβαρίνου. Περιμένω για αυτό που γίνεται τώρα. Ελικόπτερο άνωθεν Δυτικής νήσου. Αναμένω αποτελέσματα για να σας ενημερώσω. Δεν έχει εντοπίσει ακόμη τίποτα. Ορατότητα χαμηλή. Ο έλεγχος να γίνει με μεγάλη προσοχή και λεπτομέρεια. Υπάρχουν τουρκικές ανακοινώσεις ότι κυματίζει τουρκική σημαία και υπάρχουν Τούρκοι στρατιώτες πάνω στο νησί. Βρέχει στην περιοχή. Η ορατότητα είναι χαμηλή. Προσπάθεια να εντοπίσει οτιδήποτε. Περιμένω να μου πείτε για το ελικόπτερο, αποβίβαση και το αποτέλεσμα της έρευνας. Το αναμένει ο Πρωθυπουργός. Και θυμάμαι από τους διαλόγους στο ραδιοτηλέφωνο ότι σας μεταφέρετε ότι αυτό είναι και προσωπική εντολή του Πρωθυπουργού να έχει εικόνα. Ναι, ναι. Μου μεταφέρθηκε από το δίκτυο που επικοινωνούσα ότι θέλει ο Πρωθυπουργός να ενημερωθεί. Η ώρα περνάει χωρίς το πλήρωμα του ελικοπτέρου να έχει σαφή εικόνα για το τι συμβαίνει. Η πίεση από το ΓΕΝ είναι αμήλικτη. Τι ποσοστό έχει καλύψει το ελικόπτερο? Έχει περάσει 4 φορές το ελικόπτερο πάνω από το νησί. Αποτελέσματα αρνητικά. Ορατότητα χαμηλή. Πετάει σε ύψος 40-50 μέτρα και προσπαθεί για οτιδήποτε. Ήπτατο σε χαμηλό ύψος. Έκανε 4 περιστροφές γύρω από τα δυτικά ήμια και περίπου στην 4η με 5η ανέφερε στο πλοίο ότι υπάρχει όντως μια ομάδα, έκανε μια εκτίμηση 10 άτομα και ότι υπάρχει και σημαία. Στις 4:50 ακούγεται η πρώτη δυσάρεστη πληροφορία της βραδιάς. Το ελικόπτερο πετάει πολύ χαμηλά και οι Τούρκοι κομμάντος έχουν οπτική επαφή με τους χειριστές. Υπάρχουν μερικά άτομα πάνω στο νησί. We heard from the western side, it's the chopper voice. It is understandable, just very common for us. It was too close to the sea, and when he come closer to us, just make a altitude, but not more than 5 or 10 meters. It was really close, and there was a big light in front of the helicopter, and opened it, and so it was very slow. It was very slow. Just saw us and the flags. I also saw
helicopter pilots and the technicians because we were just looking at each other's eyes. And just one passing, the pilot reckoned all the islets and just made one pass from the islet and never come back. Τα νέα φτάνουν σαν κεραυνός στο Πρωθυπουργικό Γραφείο. Πείτε μου λίγο το κλίμα όταν μαθαίνετε ότι είναι οι Τούρκοι στα δυτικά Ήμια και τη συζήτηση που έγινε. Καταρχήν ήταν μια στενόχωρη στιγμή. Δεν υπάρχει αντίρρηση σε αυτό. Εγώ ευνηδιάστηκα, περίμενα να τους είχαν εντοπίσει. Δηλαδή, τακτικά είχες αυτή τη δυνατότητα. Και τα μέσα είχες αυτή τη δυνατότητα να τους αποκαλύψεις. Ο Πρωθυπουργός έχασε τον εαυτό του. Άρχισαν όλοι εκεί να μιλάνε, τι ενόπλες δυνάμεις και τα λοιπά. Ο Υπουργός Άμυνας, αντί να υπερασπίζεται το χώρο του, έμενε άφωνος. Επετίθεται όλοι στον υποφαινόμενο και στις ένοπλες δυνάμεις. Οπότε κάποια στιγμή λέει τι ένοπλες δυνάμεις με, του λέω κύριε Πρωθυπουργέ, του λέω. Μην βάλετε, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αυτός είχε χάσει, ήθελε, ας πούμε, αυτή τη στιγμή ήταν, πώς να σας πω, στο μυαλό του πώς θα μεταφέρει την ευθύνη προς τις ένοπλες δυνάμεις. Έχω ακούσει επίσης ότι υπήρξε ένα παράδοξο για Σιμίτη, ξέσπασμα σε κάποιο σημείο, ειδικά όταν έμαθε ότι οι Τούρκοι κουμάντος ήταν στα άλλα Ήμια. Είναι γεγονός. Ένα ξέσπασμα πολύ έντονο. Που ευνηδίασε, πρέπει να σας πω, και τους παρευρισκόμενους, γιατί όπως ξέρετε ο Σιμίτης ήταν ένας πολύ ελεγχόμενος, αυτοελεγχόμενος άνθρωπος, ψύχρεμος, ολιγόλογος, ακόμα και όταν καταλάβαινες ότι θύμωνε, φρόντιζε ο θυμός να μην εξωτερικεύεται και με φράσεις χαρακτηριστικές. Την είδηση όμως αυτή ομολογώ ότι την αντιμετώπισε με ξέσπασμα φραστικό εντονότατο. Έβρισε, δηλαδή, θα το πούμε έτσι. Θα σας έλεγα με χαρακτηρισμούς που σε καμία άλλη περίπτωση δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει. Δεν ήταν προς τον Λιμπέρι, ήταν προς την κατάσταση. Χτύπησε το χέρι του 2-3 φορές πάνω στο τραπέζι και αντέδρασε με πολύ έντονες εκφράσεις που υπό άλλες συνθήκες, αν μας έλεγε κανείς ότι ελέγχθησαν από το Σιμίτη, δεν θα το πιστεύαμε. Η μία στιγμή που έχει μείνει στο μυαλό μου ήταν η αποβίβαση των κομμάντων. Ναι. Εκεί, κύριε Παπαγελά, να σας μιλήσω με το χέρι στην καρδιά, αισθάνθηκα οδύνη. Και σαν διπλωματικός, αλλά και σαν Έλληνας πολίτης. Με επλήγωσε. Πολύ. Στο ΚΙΣΕ αρχίζει η συζήτηση για το ποια πρέπει να είναι η αντίδραση της ελληνικής πλευράς. Επειδή εμέφθη της Ένωπης Δυνάμεις, του λέω: ακούστε να δείτε, αν δεν έχετε εμπιστοσύνη, σας υποβάλλω την παράτησή μου. Διαφωνώ και σας υποβάλλω την παράτησή μου. Μου λέω: ο Σιμίτης, κύριε Λιμπέρη, εγώ για σας έχω την καλύτερη. Είπε τέτοια πράγματα, εν πάση περιπτώσει. Και μετά, τι εισηγείστε, μου λέει. Και του εισηγήθηκα. Πρώτον, να χτυπήσουμε με τα πυροβόλα των πλοίων το νησί για να τους εξολοθρέψουμε. Μου λέει, εάν εμείς τους χτυπήσουμε, οι Τούρκοι τι θα κάνουν. Του λέω, δεν ξέρω τι σχεδιάζουν, αλλά το πιθανότερο είναι να αντιδράσουν όπως εμείς. Άλλο, να στείλουμε, έχουμε 2 αεροπλάνα από πάνω που πετάνε εκείνη τη στιγμή και μπορούσαμε να τα στείλουμε με ρουκέτες να χτυπήσουν εκεί πέρα. Μου λέει, θα χτυπήσουν, πάλι το ίδιο αυτό. Μετά μου λέει, μπορείτε σε 45 λεπτά να τους συλλάβετε ανεμάκτος. Εγώ, αυτός δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δηλαδή. Έχω στα μέσα της κρίσης, μέσα Ιανουαρίου, σε ένα σήμα μου πει στα επιτελεία να είναι έτοιμοι
για το σχέδιο ανακατάληψης νήσου, να τα ξεσκονίσουν κτλ. Διότι είναι ένα ενδεχόμενο. Μου λέει, να κάνουμε ανακατάληψη. Σε 45 λεπτά μπορείτε. Λέω, εγώ δεν ξέρω πού είναι τα καράβια αυτή τη στιγμή. Από πού θα μαζευτούν και τα λοιπά. Δεν ξέρω, μπορεί να πεθούν και 2 ώρες, ίσως και παραπάνω, ίσως και 6 ώρες, δεν ξέρω, του λέω αυτό. Όχι. Και εφόσον το όριο του ήταν τα 45 λεπτά, διότι ετοιμότητα είχαμε, δεν ήταν το να πας να τις ανακαταλάβεις, θα έπρεπε κάποιος να είναι ο διοικητής, να βγει το άγημα, θέλει κάποιο χρόνο να προετοιμαστείς πάνω. Και εκεί τέλειωσε. Όταν όμως διέρευσε αυτός ο διάλογος έξω, διότι διέρευσε, έκανα δήλωση εγώ και όχι διέρευσε έτσι από αυτό, άρχισαν οι επιθέσεις από όλες τις πλευρές, είναι από ότι τα φιλικά μέσα του. Πώς έπρεπε εγώ να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, δηλαδή. Ο Αρσένης δεν είπε, κύριε Υπουργέ, 2 λεπτά εδώ πέρα, εγώ διοικό της ένοπλης να είναι. Τίποτα, κρύφτηκε, ας πούμε. Τι να πω. Ένα άλλο στοιχείο που ήταν επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι όταν έγινε γνωστή η ύπαρξη των Τούρκων κομμάντος, ερωτήθηκαν οι ένοπλες δυνάμεις. Σε βάση περιπτώσει, να μην αναφέρω μόνο τον αρχηγό, αλλά δια του αρχηγού ετέθηκε ερώτηση πώς μπορούσαμε εμείς να αντιδράσουμε. Δηλαδή, πώς θα μπορούσε να σταλεί ένα απόσπασμα από τη δική μας πλευρά, ικανό σε αριθμό και σε μέσα, για να εκδιώξει τους κομμάντους. Και εκεί ακούσαμε ότι αυτή η δυνατότητα ήταν πολύ περιορισμένη. Ότι χρειαζόταν διάστημα πολλών ωρών για να φτάσει ένα τέτοιο απόσπασμα εκεί, χωρίς να είναι εγγυημένο και το αποτέλεσμα. Φάνηκε περίεργο και αυτό. Το εξηγούσε ο κύριος Λιμπέρης, ανέφερε με ποιο τρόπο είχε διατάξει τις δυνάμεις, πού ακριβώς βρισκόντουσαν οι στρατιωτικές δυνάμεις, βάσει ποιων εκτιμήσεων και σεναρίων είχε γίνει αυτό. Αλλά σημασία είχε ότι την κρίσιμη στιγμή που παρουσιάστηκε η ανάγκη, η δυνατότητα αυτή δεν υπήρχε και χρειαζόταν ένα διάστημα. Εγώ θυμόμουν ότι ανέφερε περίπου 8 ώρες. Εμείς χρειαζόμασταν κάτι που να είναι άμεσο, δραστικό και αποτελεσματικό. Όλα αυτά λοιπόν συνέθεταν ένα σκηνικό βαρύ, σκοτεινό και δυσάρεστο. Είχε κυκλοφορήσει μια σχετική φράση όταν δεν μπορούσε να γίνει επιβεβαίωση για το αν υπήρχαν ή όχι στρατιώτες και Τούρκοι στα νησιά και πόσο χρόνο χρειαζόμασταν για να στείλουμε ένα άλλο απόσπασμα. Η απάντηση ήταν ότι αυτά δεν είναι στρατά, αυτά είναι κάτι άλλο πολύ χειρότερο, με έναν όρο ομοιοκατάληκτο που δεν θα ήταν απαραίτητο να χρησιμοποιήσω, αλλά μπορεί κανείς να τον σκεφτεί. 30 χρόνια μετά υπάρχει μια συζήτηση για το αν έχει δοθεί εντολή για να τοποθετηθεί η φρουρά μόνο στα ανατολικά ήμια ή και στα δυτικά. Δεν υπήρχε τέτοια εντολή. Υπήρχε όμως στο επιτελείο του Αγιαθά και μου προσωπικά το ενδεχόμενο να διαταχθούμε να βάλουμε και στο άλλο νησί. Διατηρούσαμε και έτσι είχαμε μία ομάδα 12 καταδρομέων σε 15 λεπτή ετοιμότητα με 1 ή 2 ελικόπτερα τύπου Huey στην ΚΟ. Την Τρίτη το πρωί, με διαταγή δική μου, η ομάδα αυτή επιβαίνει να πάει να κάνει περιπολία στην περιοχή και δοκιμαστική προσγείωση στη Δυτική Ήμια. Δεν μπόρεσε να κάνει λόγω ανέμου, πάντως υπάρχει εντολή. Αυτά που σας λέω είναι γραμμένα στο θάλαμο, από το ημερολόγιο του θάλαμου επιχείρησεων. Υπάρχει εντολή μου να πάει να κάνει απογειώτια, έκανε περιπολία, αλλά δεν έκανε προσγείωση. Και έτσι αναιρείται το οτιδήποτε ξεχάσαμε μερικοί ή το έκανα επίτηδες για να τους βομβαρδίσει, γιατί είπαν άφησε ένα κενό πονηρός ο Λιμπέρης για να βρει ευκαιρία να κάνει πόλεμο. Δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Ο πρέσβης Καραϊτίδης έχει μια άλλη εκδοχή. Και τότε βεβαίως
ετέθη το πολύ εύλογο ερώτημα, μα πώς έφτασαν οι κομμάντος αφού είχαμε πει ότι έπρεπε να ληφθούν τα απαραίτητα μέτρα και μάλιστα έλεγε ο Σιμίτης, σας ετώνησα ότι έπρεπε να ληφθούν σε όλο το χώρο και όχι μόνο σε ένα τμήμα. Η απάντηση ήταν ότι δεν έλαβα ποτέ τέτοιες οδηγίες. Ήταν σαφές ότι δεν υπήρχε συνεννόηση του αρχηγού με τον Πρωθυπουργό. Είχα ακούσει βεβαίως την όλη συζήτηση και ήταν πάρα πολύ σαφή αυτά που ο τότε Πρωθυπουργός ετώνιζε. Δεν ισχυρίζομαι ότι σκοπίμως δεν ελήφθησαν υπόψη. Πιστεύω ότι είχε μια άλλη εκτίμηση με στρατιωτικά κριτήρια ο τότε αρχηγός και θεώρησε ότι τα μέτρα που είχε λάβει ήταν επαρκή, ενώ στην πράξη διαπιστώθηκε ότι ακριβώς στο σημείο εκείνο που δεν είχε φυλαχθεί με την δέουσα σχολαστικότητα και επιμέλεια, έγινε η απόβαση των κομμάντων που δημιούργησε και το πολύ σοβαρό πρόβλημα. Αυτή η πρώτη συζήτηση, αυτή πότε ακριβώς γίνεται, ποια μέρα και ποια ώρα? 9 η ώρα, 9.30 το βράδυ στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Δηλαδή νωρίτερα από την εν συνεχεία σύσκεψη που ήταν και η πιο δραματική. Υπήρχε άλλο στο δωμάτιο εκτός από τους δυο τους και εσάς μετά? Όχι. Στο δωμάτιο, στο γραφείο ήταν ο Πρωθυπουργός, ο Ναύαρχος και εγώ. Και εγώ όχι σε όλη τη συζήτηση. Δεν ξέρω τι είχε συζητηθεί αρχικά. Προφανώς όμως είχε συζητηθεί πάλι το θέμα αυτό, διότι άκουγα τον Πρωθυπουργό, ο οποίος έλεγε, όπως σας ετώνησα ήδη, θα ήθελα να ληφθούν ιδιαιτέρως αποτελεσματικά μέτρα. Ο Λιμπέρης θυμάται τι συνέβη σε εκείνη τη σύσκεψη με τον Πρωθυπουργό. Καλεί σε σύσκεψη στο γραφείο του στη Βουλή ο Πρωθυπουργός μια ομάδα, όχι το Κισέα, εμένα, τον Τσοχατζόπουλο, ήταν Πάγκαλος, πάντως ήταν ορισμένοι εκεί πέρα. Και μου λέει ο Πρωθυπουργός, κύριε Λιμπέρη, έχετε το λόγο. Έχω τον αμερικανικό χάρτη μπροστά μου που λέει «Ήμια ελληνικά». Γκρίσελ έλεγε «Ήμια ελληνικά». Και κάνω αυτή την ενημέρωση. Του λέω, κύριε Πρωθυπουργέ, θέλω κανόνες εμπλοκής που αποδεσμεύει το Κισέα. Υπάρχουν οι κανόνες εμπλοκής σε διαβάθμιση που τις κάνει ένας αρχηγός, χαμηλά πράγματα, και αυτά που είναι του Κισέα που έχουν ένα ρίσκο και είναι οι σοβαρότεροι από όλοι. Μου λέει τι είναι κανόνες εμπλοκής. Του ερμηνεύω. Παράδειγμα του λέω. Εάν έρθει μια τουρκική πυραυλάκατος στα ελληνικά χωρικά ύδατα, εδώ, τι θέλετε να τις κάνω? Να τη χτυπήσω? Θα τους πείτε φύγετε, είναι δικά μας τα. Εγώ όταν τ' άκουσα αυτό, κύριε Παπαχέλα, κατάλαβα ότι ο άνθρωπος δεν έχει ιδέα ή έχει πλέον φύγει από τη λογική της σύγκρουσης και πάει στη λογική ή έχει ενημερωθεί με κάποιο τρόπο από την άλλη πλευρά, την αμερικανική. Πάντως αυτό που έκανε τρομερή κατάπληξη. Και η εντολή του ποια ήταν? Να μείνουν τα πράγματα όπως είναι. Εσύ, είπε στον Πάγκαλο Θόδωρα και στον Αρσένη, θα πάτε να κάνετε δηλώσεις στο πνεύμα αποκλιμάκωσης. Για μένα εσύ να μείνετε εκεί που είσαστε, δεν θα αλλάξει η διάταξη των δυνάμεων. Διότι στην κρίση, εάν εγώ έπαιρνα το άγημα, πέστε, που είχαμε βγάλει, ή έβαζα ένα ενισχυμένο άγημα, ή έπαιρνα τα πλοία, αυτό στην άλλη πλευρά δίνει ένα μήνυμα. Ή κλιμάκωσης ή αποκλιμάκωσης. Γι' αυτό πρέπει να είναι υπό τον αυστηρό πολιτικό έλεγχο. Ο Αρσένης τι είπε για το θέμα των κανόνων εμπλοκής? Παρότι ήταν υπουργός άμυνας και μετήχε στην ανάλυση των ασκήσεων, όχι στην εκτέλεση, είχε μια κάποια ιδέα, ας πούμε, για αυτό το πράγμα. Τίποτα δεν είπε. Κοιτάξτε να δείτε. Εκεί γνώρισα καλά τους πολιτικούς, καλύτερα. Είδα ότι ο λόγος τους πάντοτε, η θέση του έχει και μία προσωπική σκοπιμότητα. Άμα δεν μιλάς,
Δεν κρίνεσαι, ξέρω εγώ. Πόσο δύσκολος όμως ήταν ο εντοπισμός των Τούρκων κομμάντος καθώς ανέβαιναν στα δυτικά ημία? Για να εντοπίσεις μια βάρκα με ραντάρ είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί όλα τα ραντάρ δεν εντοπίζουν μικρά ή μεγάλα πλοία. Κατασκευάζονται για να εντοπίσουν ένα συγκεκριμένο radar cross-section, λέγεται η ανακλαστική επιφάνεια του πλοίου. Άρα ήταν πολύ δύσκολο εμείς να εντοπίσουμε τη βάρκα. Έτσι. Άρα πάρα πολύ εύκολα μπορεί κάποιος να πάει, παρόλο ότι υπήρχαν αυτές οι δυνάμεις. Άρα στην περίοδο εκεί που υπήρχε η ένταση, πιθανόν να πέρασε το φουσκωτό και να πήγε στο νησί. Άρα και η περίοδος εκείνη η θάλασσα δεν βοηθούσε. Άρχισε και φρεσκάριζε η θάλασσα, έτσι όπως λέμε εμείς. Αυτό δυσκολεύει τον εντοπισμό και τον οπτικό για βάρκα. Συζητάμε, δεν συζητάμε για καράβι, έτσι, και τον οπτικό και με το ραντάρ. Άρα ήταν δύσκολο να εντοπιστεί αυτό το κομμάτι και επαναλαμβάνω, ωραία, θα μπορούσε να πάει και σε ένα άλλο νησί που δεν ήταν κανείς. Μην ξεχνάμε ότι 150 νησιά λέγανε ότι δεν ήταν καταγεγραμμένοι σε συνθήκη και το αμφισβητούσαν την κυριαρχία. Γι' αυτό είπα και προηγουμένως, δεν είναι σημαντικό να πας στο νησί, σημαντικό είναι να μπορείς να κρατήσεις το νησί. Λείπει γιατί οι αξιωματικοί και ένας αξιωματικός θυσίασαν τη ζωή τους. Ανάψτε φώτα για να σας βλέπω. Ελήφθη. Έχει ήδη εκτελεστεί. Έχω ημέρητη. Μια νέα κατάσταση έχει δημιουργηθεί. Οι Έλληνες κομμάντο βρίσκονται στα ανατολικά ήμια, οι Τούρκοι στα δυτικά. Σε λίγες ώρες θα ξημέρωνε και η κατάσταση θα γινόταν πολύ πιο επικίνδυνη. Στον τέταρτο όροφο του State Department η ανησυχία είχε χτυπήσει κόκκινο. In the evening, in fact, I'll be frank about this, did it become clear there were two rocks. This wasn't a welcome development in our eyes at one point. I can't tell you the time, I don't remember it. But in the middle of all this, we get a message from the Pentagon and CIA, there are two rocks. Washington had focused, there was one rock, had Greeks on it. What do you mean there were two? Well, the ship ran aground on one. The Greek flag had been placed on one. There were Greek commandos on one. And all of a sudden, in the middle of the night, there's two. That became an issue. We were aware instantly of when Turkey moved and put people on the other rock. And in fact, we are the ones who told Greece that they were there. So you were informed by intelligence and the Pentagon that the Turks have landed? Or? Real technical means is how we do. We were informed, I told you about that the two rocks were in contention. That hadn't been cleared before. And all of a sudden we realized there's troops, soldiers on each of two rocks. One side, Greece, has been there for a bit. The Turkish side got there and it's, as you may recall, horrible weather, really stormy seas. They're there undetected by Greece. When the sun comes up, you will see the other guys. You can't hide on these rocks. And the understanding was the almost guaranteed outcome would be shooting would start. I think both sides thought, well, if the other shoots, it's their fault. No one would ever be able to tell who started shooting. It would just start and would not end well. Οι Αμερικανοί θέλουν να προλάβουν τη σύγκρουση. Ο Πάγκαλος συνομιλεί με τον Χόλμπρουκ. Αυτές οι επαφές του Πάγκαλου γινόντουσαν σε άλλο χώρο. Ο Πάγκαλος έβγαινε από το χώρο της σύσκεψης, μιλούσε με τον Υπουργό και επιστρέφοντας τον Αμερικάνο Υπουργό και επιστρέφοντας ενημέρωνε επί των διαμειφθέντων. Τότε ετέθη από το Χόλμπρουκ και το θέμα της αμοιβαίας αποχώρησης των στρατιωτικών δυνάμεων από την περιοχή
με τη γνωστή φράση «όχι σκάφη, όχι στρατιώτες, όχι σημαίες». Το θέμα των σημαίων είχε μια ευαισθησία ιδιαίτερη. Ο Πάγκαλος έλεγε ότι σε αυτές τις παρατηρήσεις του Χόλμπρουκ επανελάμβανε ότι η Ελλάδα διατηρεί κυριαρχικό δικαίωμα κυριαρχίας επί των νησιών αυτών και δεν θα ήθελε σε καμία περίπτωση η αποχώρηση να θεωρηθεί ότι συνιστά παραίτηση ή υποχώρηση από το δικαίωμα. Και τόνιζε τον όρο του status quo ante. Και σε 2 από τις τηλεφωνικές αυτές επαφές ήμουνα παρόν. Δεν άκουγα τι έλεγε ο Χόλμπρουκ, άκουγα όμως τι απαντήσεις έδινε ο Πάγκαλος και πράγματι μπορώ να βεβαιώσω ότι ανέφερε ότι θέλαμε να ισχύσει, να γίνει σαφές ότι θα υπάρχει το status quo ante. Δυστυχώς όμως, κύριε Παπαχελά, εκείνο το βράδυ υπήρχε κάτι το ιδιόμορφο στην ατμόσφαιρα. Εκτός από την δραματική, συγκινησιακή θα σας έλεγα πολλές φορές, ένταση που υπήρχε. Διότι όλοι είχαμε την αίσθηση ότι θα μπορούσε από στιγμή σε στιγμή, είτε από παρεξήγηση, είτε από τυχόν επικράτηση θερμοκέφαλων ή φιλοπόλεμων στοιχείων, να υπάρξει σύγκρουση. Σε αυτή λοιπόν την ατμόσφαιρα της φόρτισης είχε πολύ μεγάλη σημασία και η κάθε φράση και η κάθε μικρή έστω συζήτηση που γινόταν. Στην αίθουσα της κυβερνητικής σύσκεψης το ζήτημα της σημαίας είναι στο επίκεντρο. Και μου λέει ο Πρωθυπουργός, κύριε Αρχηγέ, είναι σοβαρό θέμα για σας να πάρουμε τη σημαία? Άρα αφού με ρωτάει εμένα, δεν έχει αποκριστεί δική του προσωπική αν είναι σοβαρό να πάρεις ή όχι τη σημαία. Του λέω, μάλιστα κύριε Πρωθυπουργέ, εδώ έχουμε ορκιστεί στη σημαία και αυτά. Απάντηση. Είστε συναισθηματικός χαρακτήρας, λέει. Μετά έρχεται ο Αρσένης, που μιλούσε τον Υπουργό Άμυνας στον Μπέρ και τον Σαλισκάσβιλ, τον Αγιεθά, έξω από εκεί που είχαμε μαζευτεί. Κάποιο άλλο γραφείο δεν ξέρω που ήταν. Και μου λέει, ο Αμερικανός Αγιεθά μας λέει ότι για αυτούς δεν είναι θέμα να πάρουν τη σημαία και το άγημα μαζί. Λέω, κύριε Υπουργέ, εγώ έχω αυτή τη θέση. Κάντε, αν εσείς θέλετε, κάντε. Όχι όμως, δεν το κάνανε, γιατί σου λέει τι θα πούμε στον κόσμο. Και μετά ήρθε το γνωστό του Πάγκαλου που λέει δεν λέμε ότι την πήρε ο άνεμος κλπ. Και πάλι αρνήθηκα βέβαια. Ο Αρσένης, σας λέω, είχε ένα άνθρωπο που έπαιζε 2 πρόσωπα. Το πατριωτικό στο λαό και το Αμερικανί, σας καταλαβαίνω, εγώ είμαι ο άνθρωπός σας. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Ναι. Είπε ο Πάγκαλος ότι δεν μου ζητήθηκε όμως να φύγει και η σημαία. Και στο κάτω-κάτω της γραφής προσέθεται ο Πάγκαλος τη σημαία με την κακοκαιρία που υπήρχε μπορεί να την είχε πάρει και ο άνεμος και να μην ετίθετο θέμα οικειοθελούς από μάκρυνσης της από δικής μας πλευράς. Η άποψη που μετεφέρθη από τον Πάγκαλο ήταν ότι ειδικά από εκείνον δεν ζητήθηκε ρητά και επίμονα να αποσυρθεί και η σημαία. Όντως ο Σιμίτης το ρωτούσε, γιατί το θέμα της σημαίας από την πρώτη στιγμή θεωρήθη λεπτό θέμα, ευαίσθητο θέμα. Και πράγματι έλεγε ο Ναύαρχος Λιμπέρης ότι είναι πολύ σοβαρό, γιατί έχει σχέση με το κύρος και το γόητρο των ενόπλων δυνάμεων, κατανοητά ήταν αυτά. Εξού και η επανάληψη της σχετικής συζήτησης στο ΚΙΣΕΑ που ακολούθησε μετά από λίγες ημέρες, όπου έγινε και ο διάλογος ποιος σας είπε να βάλετε αυτή τη σημαία. Εκείνο που είχε μεγάλη σημασία για μας ήταν η ρητή αποδοχή από την αμερικανική πλευρά ότι το καθεστώς της Ήμια
μετά την αποχώρηση των στρατιωτικών δυνάμεων και των δύο μερών, θα επανήρχεται στην προγενέστερη κατάσταση. Ο Κάβανο περιγράφει τι συμφωνήθηκε επικαλούμενο σε ένα απόρριτο τηλεγράφημα που αποχαρακτηρίστηκε και που έχει γράψει ο ίδιος. It wasn't a particular sticking point. You could say, and you know, there's a message. I actually have it here that was declassified with my name on it. So I freely admit that he said, you know, yeah, all the troops are gone, all the ships are pulled back, and we left the flag, and it'll blow down and dissolve in the winds of the Aegean. And I've been to Greece enough to know that's true. You know, an unmonitored and maintained flag is not going to last long on a barren rock like that, and that was not an issue. Yeah. So the deal was they withdraw the troops and the ships, and they let the flag there. Yeah, and it's not going to be replaced. It's not going to be maintained. They were gone, and they gave us the assurances, and we monitored the withdrawal through technical means. Ενώ η κυβερνητική σύσκεψη συνεχίζεται, μια τραγωδία βρίσκεται σε εξέλιξη στην περιοχή γύρω από τα Ήμια. Το ελικόπτερο που είχε απογειωθεί έχει πάρει εντολή να επιστρέψει στο Ναβαρίνο, όταν στο κόκπιτ ηχεί συναγερμός. Το ελικόπτερο να επιστρέψει. Έχω απώλεια επαφής με το ελικόπτερο. Τελευταία του αναφορά. Emergency. 1,5 μίλι βόρεια από το σημείο ενδιαφέροντος. Ερωτηματικών. Έχετε επικοινωνίες? Αρνητικών. Ερωτηματικών. Εάν αποκτήσατε κάποια στιγμή επικοινωνία. Τον ακούσαμε που έκανε μία κλίση μόνο. Τον έχετε στα ρο ε? Αρνητικών. Το emergency τι ήταν? Master Caution Emergency. Αναγνώρισε λοιπόν με τον προβολέα. Είχε δυσκολίες, επαναλαμβάνω, γι' αυτό έκανε τις περιφορές. Ήταν σε χαμηλό ύψος. Στην τέταρτη περιστροφή, στην πέμπτη, συγγνώμη, ανέφερε ότι είχε Master Caution. Master Caution είναι ανάβει μια λιχνία μπροστά στο cockpit των χειριστών, η οποία λιχνία σημαίνει ότι υπάρχει κάποια τεχνική βλάβη στο ελικόπτερο. Αυτή ήταν και η τελευταία επικοινωνία που είχαμε με το ελικόπτερο. Του εδόθη να έρθει στη φρεγάτα. Εμείς κάναμε όλες τις διαδικασίες που απαιτεί μια emergency κατάσταση στο Master Caution και ανάψαμε τα φώτα, φύγαμε γιατί επαναλαμβάνω δεν μπορούσαμε να προσνιώσουμε από τη θέση κοντά που είμαστε το ελικόπτερο, έπρεπε να φύγουμε, να κινηθούμε βόρεια και να στρίψουμε, να κατευθυνθούμε νότια για να έρθει το ελικόπτερο, επειδή ο άνεμος ήταν νότιος. Στην αγωνία τη δικιά μας, εμείς τι κάναμε? Συνεχώς προσπαθούσαμε να επικοινωνήσουμε. Για πρώτη φορά φέρνουμε στο φως της δημοσιότητας όλο το διάλογο που είχε ο κυβερνήτης του μοιραίου ελικοπτέρου από την ώρα που απογειώθηκε στις 4:26 το πρωί έως τη στιγμή που διακόπηκε η επικοινωνία μαζί του, στις 5:01. Ο διάλογος καταγράφηκε στο απόρριτο ημερολόγιο ασυρμάτου της φρεγάτας Ναβαρίνου. Ύψος 300 πόδια. Χαμηλότερα κατακρίση σας. Δεν βλέπω ποιο είναι το νησί. Δώσε μου διόπτευση και απόσταση. Το νησί βρίσκεται 113, 1,2. Το νησί είναι 113, 1500. On top. Δεν είδα τίποτα. Είναι σκοτεινά εδώ και βρέχει. Ελήφθη. Το νησί 350, 1600. Τώρα on top. Ελήφθη. Δεν βλέπω τίποτα. Τώρα περνάτε από το ανατολικό. Το νησί 310, 1,2. Δεν βλέπω τίποτα. Τα κατέβω χαμηλότερα. Πες στους δικούς μας στην περιοχή, τα κοιτάζουν κι αυτοί. Το νησί 090, 1800. Πεςτε μου τώρα ύψος. Τώρα 150 πόδια. Πιθανό μαύρη Zodiac με άσπρη μηχανή δυτική πλευρά. Ξαναπάω για επιβεβαίωση. Το νησί 190, 1,2. Έχει κόκκινη σημαία και ανθρώπου σίγουρα. Ελήφθη. Μισό λεπτό, έχω Master Caution, αλλά δεν ξέρω τι.
Περιστέρια 310, 2,1. Έλθετε κατευθείαν για μένα. Πέστε μου, τι emergency έχετε? Έχω master caution, αλλά δεν ξέρω τι emergency. Περιστέρια 270, 08. Έλθετε για μένα. Ανάψτε φώτα για να σας βλέπω. Ελήφθη. Έχει ήδη εκτελεστεί. Έχω emergency. Περιστέρια. Περιστέρια, έλθετε σε μένα. Περιστέρια. Περιστέρια. Περιστέρια, με λαμβάνετε? Ο Λιούλης άκουσε από τον Ναβαρίνο το διάλογο του πιλότου με τον αξιωματικό στη φρεγάτα στο θάλαμο επιχειρήσεων. Η δικιά σας εξήγηση για το πώς έπεσε το ελικόπτερο? Εδώ, εγώ ξαναλέω, θέλω να είμαι ιδιαίτερα προσεκτικός. Όπως είπα προηγουμένως, εγώ προσωπικά άκουγα το δίκτυο επιπλέον των ειδικών. Στο δίκτυο λοιπόν αυτό, πρώτον, δεν αναφέρθηκε ότι προσευλήθη. Αν προσβάλλεται, ο χειριστής ή οι χειριστές θα μπορούσαν να πούνε προσβαλλόμεθα. Δεύτερον, αν είχε βλάβη και έπεσε, ούτε και αυτό αναφέρθη. Για να πέσει το ελικόπτερο θα έπρεπε να είχε βλάβη στον κινητήρα, να είχε βλάβη στα υδραυλικά του, να είχε βλάβη στο σύστημα πλοήγησης, να είχε φωτιά. Αυτό δεν αναφέρθη από το ελικόπτερο ότι έχει, εκτός από το master caution. Τρίτον, το ελικόπτερο δεν έπεσε στην περιοχή που ήταν τα δυτικά ημεία. Το ελικόπτερο ευρέθη, είχε πέσει βόρειο-ανατολικά από την Καλόλυμνα, περίπου 1,5 με 2 ναυτικά μίλια. Οι πλωτήρες είπαν οι δικοί που εμείς τους βρήκαμε ότι ήταν σε τέτοια απόσταση που τι δεικνύει αυτό, πρόσκουση στη θάλασσα. Αν ευάλωτο θα αιωρείτο και θα πέφτε σε κάποια περιοχή. Και τελευταίο, όταν ανεσύρθη το κουφάρι του ελικοπτέρου, οι ειδικοί ανέφεραν ότι δεν υπήρχαν τρύπες, είτε από σφαίρες είτε από βλήματα. Αυτά γνωρίζω. Δεν υπόθηκε τίποτα για βλάβη. Από ό,τι γνωρίζω, ο κυβερνήτης κάτω από τη λιχνή αυτή έχει το Caution Assessment Panel. Δηλαδή ένα πίνακα που του λέει ποια βλάβη υπάρχει. Υπάρχει βλάβη στο κινητήρα, υπάρχει βλάβη στα υδραυλικά, υπάρχει φωτιά, υπάρχει στο σύστημα αυτομάτου ελέγχου του ελικοπτέρου. Αυτά δεν υπόθεσαν. Υποθέτω ότι προσπαθούσε να εντοπίσει στην πτήση του από τα δυτικά ήμια προς το πλοίο μας. Εσείς ανασύρετε, η δικιά σας φρεγάτα? Ναι. Εμείς είμαστε στην περιοχή, είχε έρθει ένα ειδικό συνεργείο και ανέσυρε το κουφάρι, το οποίο πήγε στη συνέχεια σε ειδικά κομμάτια και ανελήφθη από τους ειδικούς και το συμπέρασμα ήταν ότι δεν υπήρχε τρύπα. Αυτό που έτσι με λύπησε, βέβαια εκείνη τη στιγμή τα συναισθήματα, ξέρω εγώ, δεν υπάρχουν. Υπάρχουν οι σκέψεις το τι θέλεις να κάνεις. Αλλά αν υπήρχε ένα σχέδιο, το τι θέλαμε να κάνουμε, θα μπορούσε αυτό να είχε αποφευχθεί. Θα μπορούσε κάλλιστα να είχε αποφευχθεί η πτώση του ελικοπτέρου. Οι Τούρκοι πηγαίνανε βάσει ενός σχεδίου. Απλά υπενθυμίζω αυτά που ξέρουμε, ότι 29 και 30 του μηνός Ιανουαρίου, έτσι Δευτέρα και Τρίτη, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας το τουρκικό για πολλές ώρες μελέτησε, έβγαλε στόχο και έδωσε οδηγίες για σχέδιο.
Αν λοιπόν και εμείς είχαμε κάτι τέτοιο κάνει η πολιτική, γιατί σχέδιο καλίστα. Και το σχέδιο του Αγιαζά ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά υπηρετούσε το στόχο που ήθελαν οι πολιτικοί. Έτσι, στη συνέχεια ένιωσα μια αγανάκτηση, γιατί με την προσπάθεια αυτή που κάναμε να κάνουμε το καθήκον μας. Οι χειριστές των ελικόπτερων ήταν ήρωες. Πέθαναν στην εκτέλεση του καθήκοντος. Τους είπαμε να φύγουν από το πλοίο και να πάνε πού, ξέροντας ότι από κάτω υπήρχε τουρκικό άγημα. Εμείς, οι προσπάθειες μας όλες. Και κατέληξε να γυρίσουμε σε μια αποκλιμάκωση που είχε αποφασιστεί, που οι πληροφορίες λένε ότι είχε προαποφασιστεί από την προηγούμενη μέρα, θα είχαν πλέον αποφύγει όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λείπει, γιατί 3 αξιωματικοί ή αξιωματικοί και ένας αξιωματικός θυσίασαν τη ζωή τους. Λείπει για τη μεγάλη προσπάθεια την οποία κάναμε. Είχαμε επιχειρησιακό πλεονέκτημα, το οποίο αν η πολιτική ηγεσία, επαναλαμβάνω, αποφάσισε το πρώτο χτύπημα, αφού έκανε Κησαία και όλα αυτά τα πράγματα, θα δίναμε ένα έτσι ισχυρό πλήγμα στους Τούρκους. Αυτό δεν σημαίνει ότι και εμείς θα μπορούσαμε να είχαμε απώλειες, αλλά αυτό είναι θέμα τι στόχο είχαμε εκείνη την περίοδο. Ο Τούρκος κομμάντο απαντάει στο ερώτημα αν ήταν η ομάδα του που έριξε το ελικόπτερο. Many years ago, it was really close to 1996. After the incident, I heard some rumors that Turkish side just fired to our helicopter, and after that, it is crashed. It is absolutely unbelievable because it's not. We are soldiers. We have orders, and we were just 12 operators, Navy commandos on the land. I was the head of them, and it is not possible to hidden this kind of information. Not any ship or from us, even one single bullet just fired during all this 6 hour or 6.5 hour. We had the very strict orders that if somebody not to shoot to you, you will not be the first one to fire. If we would have been shot one bullet, it was too close, maybe 200 meters to the other islets. It was easily hurt from the other side. Maybe you should ask the OI commandos that it was very silent night, and even one shot of one bullet of shot didn't happen. Θα εκτελεστεί αποχώρηση θηλυκών και εχθρικών μονάδων από την περιοχή. Πώς θα έχω την πληροφορία για το πιο βέβαιο? Αν είναι δυνατόν θα αναχωρήσω για να πάρω τους άγριους στο τέλος. Οι οδηγίες προς τον πυρπολιτή είναι ότι από την περιοχή θα φεύγει ένα δικό τους και ένα δικό μας. Η διαταγή θα γίνεται από γέννη. Ο πυρπολιτής θα φύγει τελευταίος αφού πάρει το σόιχ και τη σημαία. Εσείς παραμείνατε για ελικόπτερο. Θέλω τα ονόματα του πληρώματος. Υποπλοίαρχος Καραφανάσης, υποπλοίαρχος Βλαχάκος, αρχικερευτής Γιαλοψός. Καλό σου ταξίδι, παιδί μου. Αθάνατος! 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 χρόνια έχουν περάσει από εκείνη την κρίση των Ιμίων. Καθώς βρισκόμαστε εδώ, πάνω στο νέο, περήφανο απόκτημα του έθνους, τον Κίμωνα, αναρωτιόμαστε όλοι αν το πολιτικό μας σύστημα και η στρατιωτική ηγεσία, αν όλοι μας έχουμε βγάλει τα σωστά συμπεράσματα, αν υπάρχουν κάποια διδάγματα από εκείνη την κρίση. Έχουμε άραγε μάθει
διπλωμάτες, στρατιωτικοί, πολιτικοί, ακόμα και εμείς οι δημοσιογράφοι, να μην βοηθάμε στην κλιμάκωση μιας κρίσης, εκτός αν αυτό αποτελεί εθνικό στόχο? Έχει γίνει καλύτερη η χώρα, το κράτος μας, στο χειρισμό των κρίσεων? Και πώς θα αντιμετωπίσουμε μια επόμενη κρίση με την Τουρκία? Αποφασίσαμε να κλείσουμε αυτήν εδώ την εκπομπή στον Κίμωνα. Το κάναμε γιατί θεωρούμε ότι σηματοδοτεί ένα νέο κεφάλαιο στην αμυντική θωράκιση της χώρας. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε ένα πράγμα. Ο Κίμωνας, μαζί με τα στελέχη που τον επανδρώνουν, είναι ένα εργαλείο. Είναι ένα εργαλείο στα χέρια της χώρας, των πολιτικών, των στρατιωτικών, για να πετύχει η Ελλάδα τους στόχους. Αυτό για να γίνει με έναν τρόπο επιτυχημένο απαιτεί σχεδιασμό, καθαρές κουβέντες ανάμεσα στους πολιτικούς και τους στρατιωτικούς, ανάμεσα σε όλους. Επαγγελματισμό και κυρίως ψυχραιμία. Θέλουμε όμως να αφιερώσουμε αυτή την εκπομπή στους ανθρώπους, τους 3 ήρωες που έχασαν τη ζωή τους εκείνο το βράδυ στα Ήμια. Τον Καραθανάση, τον Βλαχάκο και τον Γιαλοψό. Στη μνήμη τους, αλλά και σε όσους κάνουν το καθήκον τους και συνεχίζουν την παράδοση, φυλώντας θερμοπύλες σε όλη την Ελλάδα, από άκρη σε άκρη, είναι αφιερωμένη αυτή εδώ η εκπομπή. Καλό σας βράδυ. Στη Δυτική Βραχονησίδα βρίσκεται τηλεοπτικό συνεργείο και πήρε λήψεις. Πες μου αν έχεις πάρει εσύ τους δικούς μας και οι άλλοι τους δικούς τους αντίστοιχα. Αρνητικών. Δεν έχω πάρει ούτε και τη σημαία. Τηλεοπτικό συνεργείο έφυγε και πλησιάζει τη Γιαβούς, με την οποία εκτελώ συνεργασία. Θα υποστείλουμε μαζί τη σημαία. Στο νησί υπάρχουν Τούρκοι βατραχάνθρωποι. Τούρκοι βατραχάνθρωποι κινούνται με 2 λέμβους ανατολικά προς τουρκικές ακτές. Γιαβούς κινείται επίσης ανατολικά προς τουρκικές ακτές. 3:20 από Ήμια βρήκα ένα κομμάτι από ελικόπτερο.